Κάλεσμα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Εργαζομένων στον ΕΦΚΑ. Πανελλαδική απεργία στον ΕΦΚΑ, Τετάρτη 28 Φεβρουαρίου 2024. Σε όλα τα σχέδια ιδιωτικοποίησης, η απάντηση είναι ολόκληρη στήριξη της δημόσιας κοινωνικής ασφάλισης. Οι εργαζόμενοι στον ΕΦΚΑ επιδιώκουμε την εξυπηρέτηση του πολίτη, χωρίς ουρές, αναμονή και ταλαιπωρία. Είμαστε μαζί με τους πολίτες. Η εξυπηρέτησή τους αποτελεί τον ρόλο και την αποστολή μας. Είναι η αξιοπρέπειά μας. Γι' αυτό διεκδικούμε ουσιαστικές αυξήσεις σε συντάξεις και παροχές. Πραγματικές αυξήσεις μισθών σε όλους τους εργαζόμενους στον ΕΦΚΑ. Εκατοντάδες προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Ενοποίηση όλων των πληροφοριακών συστημάτων, υπολογιστές, σύγχρονα δίκτυα και υποδομές. Κάλυψη όλων των θέσεων ευθύνης με πλήρη διαφάνεια και αξιοκρατία μέσω κρίσεων χωρίς την απαράδεκτη συμμετοχή των Golden Boys. Διαχείριση της περιουσίας του ΕΦΚΑ από τον ίδιο το φορέα. Έχουμε λόγο και δύναμη και θα πετύχουμε τους στόχους μας. Καλούμε τους συλλόγους μέλη μας σε όλη τη χώρα να οργανώσουν πολύπλευρες δράσεις και συγκεντρώσεις εν ώψη της απεργίας. Όλες και όλοι στο δρόμο. Συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα. Μεγάλη συγκέντρωση στην Αθήνα την Τετάρτη 28 Φεβρουαρίου έξω από το Υπουργείο Εργασίας στα 229 στις 10 το πρωί. Να μην λείψει κανένας!